Μόνο στην κρουαζιέρα βρίσκεις τιμές τέτοιες για τις διακοπές σου. Μόνο εκεί. Πουθενά άλλου. Ούτε στα ξενοδοχεία, ούτε όπου μπορεί να πάτε. Και γιατί δεν έχει γίνει τόσο διαδοθεί τόσο πολύ κρουαζιέρα στην Ελλάδα, άγνωστο. Μου λένε όλοι ότι είναι, λέει, επειδή τα λιμάνια, λέει, που πάει το κρουαζιερόπλοιο δεν είναι, λέει, όπως στην Ιταλία που πάνε σε πολλά λιμάνια. Γένοβα, Σινταβέκια που είναι Ρώμη, η Ισπανία έχει Βαλένθια, Μπαρκελόνη, πολλά λιμάνια στα οποία μπορούν να μπουν μέσα επιβάτες, να κάνουν embarkation, να έχουν επιβίβαση. Και όμως εγώ δεν το πιστεύω αυτό, παιδιά, γιατί στον Πειραιά έχουμε κρουαζιερόπλοια πάρα πολλά. Στη Θεσσαλονίκη έχουμε, μπορεί να μην έχουμε πολλά, αλλά έχουμε κρουαζιερόπλοια. Στο Λαύριο έχουμε κρουαζιερόπλοια. Μπορείς να μπεις από αυτά τα δύο μεγάλα λιμάνια στην Πειραιά και στη Θεσσαλονίκη. Οπότε δεν πιστεύω ότι αυτή είναι μια πολύ καλή δικαιολογία. Απλά πιστεύω ότι είναι η φάση ότι δεν έχουμε συνηθίσει να πηγαίνουμε σε κρουαζιέρα, γιατί παίρναμε τα φέρι, ακτοπλοεία και πηγαίναμε στα νησιά. Κάναμε island hopping όλα αυτά τα χρόνια. Δυστυχώς ή ευτυχώς, δεν ξέρω, οι τιμές έχουν ανεβεί στα ακτοπλοϊκά, όπως ξέρετε πολύ καλύτερα από μένα, και συμφέρει πολύ καλύτερα μια κρουαζιέρα. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί για μια εβδομάδα κρουαζιέρα, ας πούμε μια καμπίνα με μπαλκόνι τώρα, για να μην σας πω την πιο φτηνή, την εσωτερική καμπίνα που μπορεί να αρχίζει από τα 600 ευρώ το άτομο η εβδομάδα, να μην το κάνουμε του much ότι είναι πολύ τσιπατώνε, να το πάμε, ξέρω εγώ, σε μια πιο normal. Ας το βάλουμε σε μια φάση ότι, ξέρω εγώ, σου κοστίζει 1000 ευρώ το άτομο η εβδομάδα. Ωραία. Με 2.000 ευρώ μια εβδομάδα πας κρουαζιέρα και έχεις όλα τα φαγητά σου πληρωμένα μέσα. Πρωινό, μεσημεριανό, βραδινό, σε μπουφέ και εστιατόρια. Αυτό που δεν έχεις είναι τα ποτά. Πόσο πίνεις? Πίνεις πολύ? Αν πίνεις πολύ, παίρνεις το beverage package. Βάλε έναν 20 τη μέρα το άτομο σε ένα beverage package, να αγοράσεις ένα πακέτο ποτών και να αλλάξει όλα inclusive. Βάλε να σου πάει 1.200 το άτομο η εβδομάδα. Παιδιά, πού πας? Παίρνεις το πλοίο από Πειραιά, πας Μύκονο, μπορεί να πας και Σαντορίνη και σε ελληνικά νησιά αν θες. Πας όμως και Κροατία, πας και Βενετία, πας και Τουρκία. Και γενικώς, όταν το πλοίο πάει σε λιμάνι, μπορείς να βγεις έξω, μπορείς να δεις τα λιμάνια, μπορείς να ανακαλύψεις τους προορισμούς, να πάρεις τις εκδρομές σου. Έχεις, ξέρω εγώ, χρόνο. Δηλαδή, αν φτάνει το κρουαζιερόπλοιο το πρωί στις 9, θα φύγει το βράδυ στις 6, ξέρω εγώ. Σας λέω ένα παράδειγμα τώρα ενός δρομολογίου. Οπότε, έχεις πολύ λίγες ώρες εμπλό στη θάλασσα, έτσι ώστε και αν έχει και καιρό, γιατί όλοι φοβάστε αν έχει καιρό, ότι δεν θέλετε να έχει θάλασσα, φοβάστε τη θάλασσα. Τα κρουαζιερόπλοια είναι μεγάλα, παιδιά, και δεν συνήθως κουνάνε πολύ, αναλόγως βέβαια και το δρομολόγιο και την περίοδο και την εποχή που θα πάτε τώρα κρουαζιέρα, ok. Οπότε, εάν κάνετε μια κρουαζιέρα και έχετε όλα τα φαγητά σας πληρωμένα και μπορείτε να πάτε σε διαφορετικούς προορισμούς, κάποιος να σας καθαρίζει την καμπίνα, να σας πλένει, να καθαρίζει, να πηγαίνετε και τα φαγητά σας να είναι όλα έτοιμα και να βλέπετε και τους προορισμούς και να ταξιδεύετε σε διαφορετικούς προορισμούς και να μην ξοδεύετε τίποτα αν δεν θέλετε στο πλοίο, φυσικά η κρουαζιέρα είναι ένας τρόπος διακοπών που είναι για μένα από τους καλύτερους και τους πιο οικονομικούς πια. Γιατί αλλάξαν, όπως σας λέω, οι εποχές. Άλλο παλιά που σας λέω κάναμε τα island hopping και ήταν πιο φθηνά τα πράγματα. Και γι' αυτό και η κρουαζιέρα αναπτύσσεται τόσο πολύ. Έχει ένα τρελό rate το οποίο αναπτύσσεται η κρουαζιέρα. Πάρα πολλά καινούργια κρουαζιερόπλοια βγαίνουν τα επόμενα 10 χρόνια. Μόνο η εταιρεία που δουλεύω εγώ έχει 12 πλοία, αν δεν κάνω λάθος, έχω χάσει και το μέτρημα, τα επόμενα 10 χρόνια. Τεράστια πλοία τα οποία παίρνουν 6.000 επιβάτες και 2.000 άτομα πλήρωμα. Τι σημαίνει αυτό? Δημιουργούνται και καινούργιες θέσεις εργασίας για αυτούς που θέλουν να δουλέψουν στον κλάδο της κρουαζιέρας και φυσικά πολλές διάφορες κρουαζιέρες που θα εμφανιστούν. Και καλύτερο είναι αυτό, γιατί τι γίνεται? Όσο πιο πολλές εταιρείες κρουαζιέρας εμφανίζονται, όσο πιο πολλά καινούργια κρουαζιερόπλοια χτίζονται και υπάρχουν, υπάρχει ανταγωνισμός και έτσι οι τιμές θα είναι και καλύτερες. Βέβαια η κρουαζιέρα ανεβαίνει λίγο στις τιμές τελευταία, δηλαδή έχω δει κάποια πικ όσον αφορά στις κρουαζιέρες από τον προηγούμενο χρόνο μέχρι τον επόμενο χρόνο, αλλά είναι σε συγκεκριμένα δρομολόγια. Πρέπει να το ψάξετε. Εγώ αυτό που κάνω, το κάνω 25 χρόνια αυτή τη δουλειά και την ανακάλυψα την κρουαζιέρα λόγω της δουλειάς μου, δεν την ήξερα. Αλλά το βλέπω πολύ έντονα και τελευταία ότι οι Έλληνες αρχίζουν σιγά σιγά να την ανακαλύπτουν και υπάρχουν φοβεροί άνθρωποι με vision από πίσω, οι οποίοι είχαν δει την κρουαζιέρα, το είχαν ανεπτυχθεί στην Ελλάδα και προχωρήσανε μπροστά με, όπως το πάμε κρουαζιέρα, ο Κώστας, ο Μπολέτης, έχει κάνει φανταστική δουλειά που εδώ και τα τελευταία 10 χρόνια και άλλα πρακτορία, το Cruise Way,
Δεν χρειάζεται να το κρύψουμε. Και το άλλο, το All Cruises, υπάρχουν. Είναι η επίσημη αντιπρόπερη των Avi Ελλάς χρόνια. Τα παιδιά που έχουν κάνει φανταστική δουλειά, δεν τους ξέρω όλους προσωπικά, αλλά απλά αξίζει να το αναφέρουμε από αυτούς που έχω δει ότι είναι στο industry, ότι είχαν το vision ότι η κουραζιά στην Ελλάδα θα αναπτυχθεί και έχουν φτιάξει τα πρακτορία και με τις κουραζιές και πάνε πολύ καλά τα πράγματα τελευταία και πάνε και καλύτερα. Έτσι και εγώ με το demand αυτό που είδα και όλη αυτή το vision και εγώ που είχα πάντα, γιατί και την ερώτηση αναρωτιόμουν πάντα και έλεγα γιατί ο Έλληνας δεν πάει κουραζιέρα. Και με όλα αυτά, με τα βίντεο που έκανα σιγά σιγά στο TikTok και στο YouTube και είδα το ενδιαφέρον του κόσμου μετά τα βίντεο που έβαλα από τα κουραζιερόπλια. Τώρα για παράδειγμα είμαι στην καμπίνα μου εδώ, στο μπαλκόνι μου, απολαμβάνω φανταστική θέα. Εντάξει τι ωραία που είναι, στη Ταβέκια στη Ρώμη. Και με το που είδα αυτό το demand, έκανα φυσικά και τα βίντεο μου που έλεγα για τις δουλειές, γιατί έχω πολλά βίντεο εδώ στο YouTube που λέει για τις δουλειές. Αν θέλετε να δουλέψετε σε κουραζιερόπλιο, μπορείτε να δείτε τα βίντεο που έχω εδώ στο κανάλι. Έχω και κάποιες διευθύνσεις για να κλείσετε τα application. Και είδα και το demand για την κουραζιέρα. Και έτσι έκανα και το cruisebazaar.gr, που είναι μια πλατφόρμα που έχω φτιάξει online, η οποία συνεργάζεται με ταξιδιωτικό γραφείο του Πάμε Κουραζιέρα. Και ουσιαστικά εγώ είμαι σαν ένας ανεξάρτητος σύμβουλος κουραζιέρας, travel advisor λέγεται, ουσιαστικά cruise advisor, χρησιμοποιώντας δηλαδή το booking system του πρακτορείου και κάνω εγώ τις κουραζιέρες, το selling point, σαν μεσάζοντας travel advisor μαζί με μια κοπέλα η οποία είναι μαζί μου η Κορίνα. Και έτσι φτιάχτηκε το Cruise Bazaar, γιατί δεν μπορεί να διαχειριστείς κάτι τέτοιο τόσο εύκολα. Υπάρχει πολύ demand. Οπότε και για κάποιο πρακτορείο είναι ωραίο να έχεις συνεργασία με κάποιον ανεξάρτητο όπως είμαι εγώ. Φυσικά και έχω και πολύ expertise, ξέρω τα πάντα από μέσα έως έξω για την κουραζιέρα. Οπότε ήταν κάτι το οποίο έτσι άρχισε natural progression με το Cruise Bazaar. Που καταλήγω ότι η κουραζιέρα είναι κάτι το οποίο πρέπει να το δοκιμάσετε όλοι, αν δεν το έχετε δοκιμάσει καθόλου. Θα αλλάξει η ζωή σας, θα μεταμορφωθείτε πραγματικά. Είναι κάτι φανταστικό. Δεν είναι μόνο για πλούσιους, για αυτούς που έχουν πολλά λεφτά. Είναι και για εκείνους που δεν έχουν πολλά χρήματα. Μπορεί να αρχίσετε με μια τριήμερη, τετραήμερη κουραζιέρα, μια πιο μικρή εταιρεία. Υπάρχουν διάφορες κουραζιέρες. Δείτε τις αν θέλετε στο cruisebazaar.gr. Έχω βάλει και το link κάτω εδώ στο αυτό το βίντεο. Μπορείτε να δείτε πληροφορίες για τις κουραζιέρες τις οποίες έχω επιλέξει εγώ για σας. Είμαστε διαθέσιμοι πάντα μέσω Viber ή WhatsApp, email ή τηλέφωνο. Οπότε, ό,τι ερωτήσεις έχετε, μας παίρνετε τηλέφωνο αμέσως. Γιατί η κουραζιέρα δεν είναι όπως να κλείνετε ένα ξενοδοχείο ή ένα αεροπλάνο. Υπάρχουν άλλα διαδικαστικά τα οποία θα μπορούσαμε εμείς να σας βοηθήσουμε για να σας δείξουμε τις καλύτερες πληροφορίες και λεπτομέρειες. Γιατί είναι σημαντικό να ξέρετε τις λεπτομέρειες πριν κλείσετε μια κουραζιέρα. Είμαστε expert του είδους και είμαι expert του είδους όπως ξέρετε. Και δεν χρειάζεται να το πω. Είμαι 25 χρόνια στην δουλειά. Σας ευχαριστώ. Enough said. Δείτε το κανάλι μου στο YouTube και για περισσότερες κουραζιέρες και ταξίδια cruisebazaar.gr και στο TikTok επίσης Ανδρέας Αρσή. Σας αφήνω.